Σε όλους τους ρόλους προσπαθώ να βρω από τον εαυτό μου πράγματα και να τα φορέσω. Ποιωματικά δουλεύω ένα ρόλο και ψάχνω να βρω ποια κομμάτια της δικής μου εμπειρίας μπορεί να ταιριάζουν στο Λευτέρη. Σίγουρα τα ακραία γεγονότα που έχει ζήσει ο Λευτέρης, κάποιες ακραίες καταστάσεις όπως που έκαψε τη γυναίκα του στο θέμα και αυτά, είναι κάποιες εμπειρίες που δεν τις έχω. Το συναίσθημα που τον κινεί για να κάνει μια τέτοια πράξη, προσπαθώ να την ανακαλύψω μέσα μου. Υπάρχουν στοιχεία κοινά. Ο Λευτέρης είναι ένας τύπος ροκ, νομίζω ότι και εγώ είμαι ροκ. Είναι τίμιος, είναι ντόμπρος, δεν έκρυψε κανένα μυστικό. Από τότε που άρχισε να γνωρίζεται με την παρέα και την Εύα, δεν της έκρυψε τίποτα της υπόλοιπης ιστορίας της ζωής του. Είμαι από τους ανθρώπους που δεν θα μπορούσα να παίξω σε παράλληλη σχέση. Και ο Λευτέρης επίσης το ίδιο, μέχρι στιγμής δηλαδή.